Ποιος πρόγονος πήγε Κάποιος πρόγονος πήγε. Ο παππούς. Ο παππούς. Κάποιος Αλλά ο πρόγονος. παππούς, όχι προπάπους, ο παππούς, Εντάξει, 96 πήγα. Τι προπάπους. Προπάπους ήταν εκεί. Το μαζί μου, εγώ είμαι 57. Εμείς ήμασταν δημοτοί από εκεί κάτω. Δεν θα το ξεχάσω το σωματείο, είναι πολύ μεγάλο, το πες εσύ. Πώς θα το πρέπει. Σωματείο γραμματοψηφικών και θα πεις εσύ με γραμματοψηφικών και με το άλλο, που θα αρχίσω να λέω για να το κλείσουμε καλά, γιατί είναι μεγάλο. Δεν θα το ξεχάσω. Κάτω, νομίζω. Δεν ξέρω να πες. Κάτω, κάτω. Το γράψουμε. Έλα. Ναι. Ναι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Μενεμένη. Όχι, συγγνώμη, Πολύχνη και λέω Μενεμένη. Πολύχνη. Θα το μπερδεύω, Μενεμένη, Πολύχνη, κοντά είναι. Εμείς τώρα ένα. Δεν είχαν εδώ. Ναι, είχαν πει. Εγώ τους πήγαινα. Πώς θα δω και την ενέργεια. Μόνο πέτω στο μου. Ναι, πόσο φεύγει. Πόσο είναι. Ναι. Ναι, ο δικός σου. Α, στο πρωί. Θα δεις. Τρία λεπτά, πόσο. Τρία λεπτά. Τρία λεπτά, πέντε. Πόσο. Ωραία, ωραία, ωραία. Σωματείο Γραμματείου Ψυχικών. Και κλιματιστικών εγκαταστάσεων του Νομού Θεσσαλονίκης. Σωματείο ψυχικών και κλιματιστικών εγκαταστάσεων του Νομού Θεσσαλονίκης. Πιο γρήγορα. Ένα σωματείο, ένα αυτή. Το επίσημο των αναγνωρισμένων είναι το δικό μας. Εμείς είμαστε άλλωστε. Αντιπρόεδρος, ναι. Αντιπρόεδρος εδώ, Θεσσαλονίκης. Ο πρόεδρος είναι ο. Ο Τάσος, ο Λυκύρης, Που... Κύριος και σειρά. Ποιος ήταν ο. Παλιά ήταν ο. Σάλτος. Άρτος. Άλλος είναι στο άλλο. Στο άλλο, Εκείνος σύνταξη εδώ και όπου να είναι. Ναι. Χθες μιλούσε. Εσύ να τον είστε τόσα χρόνια με τον Βασιλάκη. Πώς λέγεται εκείνο το σωματείο, είναι το. Εκείνη την ηλεκτρικών συσκευών έχει μέσα. Εμείς είμαστε στο Βαρύχα. Ναι.
Καλό μεσημέρι, Βάσο. Να πούμε ότι δεν είναι μόνο θέμα οικονομίας. Πριν σας δώσω κύριο Χρυστοκοσταντινίδη και σας δείξουμε εδώ πώς μπορεί να γίνει μια απλή συντήρηση. Είναι και θέμα υγείας. Γιατί να θυμίσω ότι πρόσφατα είχαμε θάνατο ενός παιδιού που, όπως εικάζεται από τους δικαστή, είναι αναμονή των ψυχολογικών, οφείλεται σε μικρόβιο από το air condition, από την ειδική συντήρηση του κλιματιστικού του σπιτιού. Λοιπόν, επομένως δεν είναι μόνο θέμα οικονομίας, είναι και θέμα υγείας. Το να συντηρούμε καλά το κλιματιστικό, ειδικά τώρα την περίοδο που από τη ζέστη το γυρνάμε στο κρύο ή δεν έχει ανοίξει καθόλου όλο το χειμώνα. Αυτά θα μας πει καλύτερα βέβαια ο κ. Χατζικοσταντινίδης, ο οποίος είναι δίπλα μας και είναι ο αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Ψηφικών. Ναι. Τι μπορούμε να κάνουμε, την πρώτη συντήρηση, αν δεν φωνάξουμε τεχνικό, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Χαίρετε και από εμένα, καλό μεσημέρι. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε εσείς κυρίως ως καλοί καταναλωτές είναι να προβαίνουμε στον καθαρισμό των φίλτρων του κλιματιστικού και ένα καθάρισμα εξωτερικά στα καπάκια. Πώς γίνεται αυτό? Αυτό μπορούμε να σας δείξουμε και είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, εδώ μπροστά μας έχουμε ένα κλιματιστικό. Συνήθως όλα τα κλιματιστικά έχουν δύο φίλτρα. Πιάνουμε το κάθε φίλτρο, το βγάζουμε, μην κοιτάτε, αυτό δεν είναι καθαρό. Αυτά πιάνουν ρήπους επάνω. Ρήπους, σκόνη και ό,τι ορείται μέσα στο σπίτι, είτε το χειμώνα είτε το καλοκαίρι. Δεν ξεχωρίζει ποτέ. Κατακρατεί όλη τη σκόνη. Το βγάζουμε, το καθαρίζουμε κάτω από. Το καθαρίζουμε πού? Το καθαρίζουμε. Αυτό μπορεί να γίνει στην ντουζιέρα. Με το τηλέφωνο του ντουζ. Με χλιαρό νερό, όχι καυτό. Και αρχικά πρέπει να ρίξουμε ένα διάλειμμα σαπουνιού επάνω. Ελαφρύ, όχι σκληρό, μακριά από χλωρίνες και οξέα. Λοιπόν, αυτό το καθαρίζετε, το ξεπλένετε και το αφήνετε να στεγνώσει και έρχεστε και το επανατοποθετείτε. Αυτό επαρκεί δηλαδή? Αυτό επαρκεί ως προσωπική φροντίδα του κάθε καταναλωτή. Είναι θέμα υγείας περισσότερο. Σαφώς είναι και θέμα υγείας, αλλά αυτό. Βάσο, δεν σε άκουσα. Αυτό πώς είναι πρέπει να γίνει, ρωτάει η Βάσο? Αυτά τα φίλτρα κυρίως αν θέσουμε όριο ότι λειτουργεί χειμώνα καλοκαίρι, θα έχουμε όριο τις 25 με 28 ημέρες θα βγαίνουν και θα καθαρίζονται. Μια φορά το μήνα. Μια φορά το μήνα. Θα βγαίνουν και θα καθαρίζονται για να μπορέσουν να επιτύχουν όσο το περισσότερο καθαρό, πιο καθαρά τον αέρα μέσα στον χώρο. Κάθε πότε πρέπει να κάνουμε συντήρηση, να καλέσουμε ψυχικό δηλαδή. Η συντήρηση πρέπει να γίνεται γύρω στους 10 με 12 μήνες από τη λειτουργία. Δηλαδή και πριν και μετά. Τι θέλω να πω, δηλαδή μία το χειμώνα, μία αρχές καλοκαιριού. Μία αρχές του χειμώνα, μία αρχές του καλοκαιριού. Τώρα, εδώ όμως τι γίνεται, εδώ πέρα δεν είναι το απλό καθάρισμα του φίλτρου και μόνο, εδώ κάνουμε ακόμη περισσότερο ως επαγγελματίες τεχνική, ψυχική και πιστοποιημένη και αυτό καταρχήν πρέπει να ζητάτε από τον άνθρωπο που θα έρχεται μέσα στον χώρο σας. Δηλαδή πρέπει να είναι επαγγελματίας, να διαθέτει την πιστοποίηση και να σας παραδίδει ένα ειδικό δελτίο ελέγχου εφόσον έχει αποκρατηθεί η διαδικασία. Μπορούμε να δείξουμε τι κάνετε εσείς όταν έρχεστε? Αυτό που μπορούμε να κάνουμε εμείς συνήθως είναι το εξής. Όπως έχουμε μπροστά μας το κλιματιστικό, θα βγάλουμε το καπάκι του. Μην το προσπαθήσετε γιατί είναι λίγο δύσκολο εσείς ως απλοί καταναλωτές. Λοιπόν, και ερχόμαστε. Εδώ, το κλιματιστικό. Εδώ έχουμε το σημείο, εδώ μπροστά μας, το έχουμε ένα αλλάξει θερμότητας. Όπου από εδώ διαπερνά ο αέρας που εισέρχεται από το χώρο, θα ψηθεί για την ψήξη ή θα θερμανθεί για τη θέρμανση αναλόγως. Τώρα τι γίνεται εδώ? Εδώ κάθονται όλοι οι ρήποι. Είναι πίσα, είναι νοικοτήνη, είναι σκόνη, είναι οτιδήποτε είπαμε και πάλι θεωρείται μέσα στον χώρο και όσο μέσα φυσικά. Τώρα, εμείς τι κάνουμε? Ερχόμαστε. Ρίχνουμε, ειδικά ψεκάζουμε ειδικά χημικά υγρά. Μπορώ να σας δείξουμε κιόλας. Ψεκάζουμε χημικά υγρά. Εντάξει. Το αφήνουμε να δράσει ορισμένα δευτερόλεπτα. Είναι ειδικά υγρά αυτά, θέλω να δώσω και ιδιάζουσα προσοχή. Και κατόπιν ερχόμαστε και το ξεπλένουμε, ώστε να καταφέρουμε από εδώ να διαπεράσουμε στην όπισθεν πλευρά, να καθαρίσει οι κλήρες όλος αυτός ο εναλλάκτης. Τι επιτυχάνουμε με αυτό? Να σας το δείξουμε και αυτό. Ξεκάζουμε να το τον τρόπο. Εδώ περιέχει ένα διάλειμμα και απολυμαντικού. Ναι, αυτό θα ρωτούσα τώρα, Βάσο. Μια καλή συντήρηση, τι εξοικονόμηση
αποφέρει από Τι επιτυχάνουν. Δεν είναι μόνο το θέμα οικονομίας όσον αφορά το ρεύμα. Είναι επιτυχάνουν την πλήρης καθαρότητα του κλιματιστικού, δηλαδή η συντήρηση καταφέρνει να έχουμε ένα κλιματιστικό που είναι πιο καθαρό από την ημέρα που το εγκαταστάθηκε. Δηλαδή, με δύο λόγια θέλω να μας πείτε ότι δεν θα υπάρχουν μικρόβια μέσα. Δεν υπάρχουν μικρόβια, καταπολεμά τα πάντα αυτά τα κολληματικά και τα χημικά που χρησιμοποιούμε, είναι πιστοποιημένα, το τονίζω αυτό, δεν είναι ό,τι να είναι. Ναι. Και κάνουμε και εξοικονόμηση χρημάτων, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, η εξοικονόμηση χρήματος έρχεται, εξυπακούεται ότι έρχεται από τη στιγμή που καθαρίζεται ακύρες, γι' αυτό τονίζουμε θέλει μια συντήρηση και όχι ένα post-service. Να τα ξεκαθαρίζουμε αυτά τα δύο πράγματα. Δηλαδή, σε τι ποσοστό περίπου μπορούμε να πούμε? Ένα ποσοστό εξοικονόμησης πιστεύουμε ότι έρχεται αναλογικά γύρω στο 28 με 35%. Είναι αρκετά χρήματα σήμερα. Σαφώς και είναι τα πράγματα έτσι όπως έχουν εξελιχθεί, τα βλέπετε και εσείς τους άλλους το τελευταίο χρονικό διάστημα, θέλει ιδιαίτερη προσοχή για να είμαστε και πιο κερδισμένοι της όλης υπόθεσης. Ακριβώς. Ρωτάει η Βάσο το εξής, η Βάσο Λικορίνου, ρωτάει το εξής. Όταν αν αποφασίσουν να αγοράσουν το κλιματιστικό, τι θα συμβουλεύατε τους καταναλωτές? Μπράβο, τώρα, εδώ τι γίνεται. Ξέρετε ότι με τα χρόνια έχουν αλλάξει τα δεδομένα στην αγορά κλιματιστικού. Υπάρχουν κλιματιστικά υψηλών προδιαγραφών πλέον τώρα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αποκλειστικά και μόνο ως θέρμανση. Με τα αποτελέσματα των κλιματιστικών αυτών έχουμε το ότι έχουμε μεγαλύτερη ακόμη εξοικονόμηση ενέργειας. Πιο μικρό αποτύπωμα υλικών προς την κατασκευή του, έχουν αλλάξει παντελώς τα δεδομένα. Λοιπόν, αν κάποια στιγμή ήταν 50 κιλά κλιματιστικό, σήμερα είναι 35 κιλά. Αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, άρα μικρότερο αποτύπωμα και σαν άνθρακας. Ναι, τι συμβουλεύετε όμως? Τι συμβουλεύουμε να προσέχει. Ο κόσμος αυτό που πρέπει να προσέχει είναι το εξής. Να πάρει κλιματιστικά τα οποία να οριοθετούν τις προδιαγραφές. Δηλαδή, να έχει τα συν που χρειάζεται, να βλέπουν τι εξοικονόμηση μπορεί να κάνει ένα έτος και για πόσο χρονικό διάστημα θέλει να πάρει ένα κλιματιστικό. Βάσο, ας ελπίσουμε να μην έχουμε το περσινό καλοκαίρι με 40 συνέχεια και να δουλεύουν συνεχώς τα κλιματιστικά. Ακριβώς. Το ήταν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αν. Πάμε στην Υπουργό τώρα. Στον Υπουργό Δημοσίας. Όχι, στον Καλοφάτη. Στον Καλοφάτη. Πήγε Ιδέα. στο Αγνό πάει τώρα. Αυτό τώρα πάει στο Αγνό. Γιατί βάλανε μπρος το... Ναι. Θα το κάνουν πράσινο το Αγνό. Ναι. Για να δούμε τι πράσινο. Το ξέρω λίγο. Σε πράσινο. Μετά από τόσα χρόνια. Κάτι με περάσουν κι άλλα τόσα. Λοιπόν, αυτό είναι το έσπα στη μέση. Θα κάνουμε εγώ θα βοηθήσω να κάνω μια τσιγάρο να προλάβω. Είναι το έσπα στη μέση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτε. Η τιμή της συντήρησης είναι 30 ευρώ. Στο άκουσα. Η τιμή του σέρβις είναι 30, η συντήρηση είναι 50. Η συντήρηση είναι 50. Ναι. Οκ. Να ξέρω γιατί... Καλά, τώρα. Εντάξει, είμαστε αλλιώς τα πράγματα. Εσύ έρχεσαι παντού. Πήγαμε όπου προλαβαίνουμε. Στο Θεσσαλονίκη που έχουμε τα μάτια. Εδώ να πάω κατά μερικά, κάνω πιο λίγο χρόνο από εδώ να κατέβουμε. Ωραία. Το κινητό σας κόβω. Ναι, όχι, είναι όλο το σταθερό, παίρνετε εδώ πέρα, τα βλέπουμε. Δεν είναι Να το δούμε να το κάνουμε σπίτι. Αλλά το κοτήσιο είναι καινούργιο, να το πούμε. Θα πάει στην Μητράκη, το να δεις. Και σε κοτήσω. Τώρα την άλλη εβδομάδα είναι, αν έχετε χρόνο, οπότε έχετε χρόνο να σπίτι. Πάνε, δεν σου είναι. Αυτό το καθένα να κάνω σπίτι εγώ. Τόσο νίκη, δεν ο ιός. Ωραία. Είναι το μυστικό γραφείο.
Αλλά τραπέζα ή άλλο. Τι σε άλλο. Μόνος του το παίζεις, εγώ δεν πιέζω. Όχι. Ναι, είναι μια δουλειά την οποία μπορεί να. Πώς